Καλώς ήρθες στο κανάλι μου πινάλα μου. Σήμερα θα δείξουμε έναν πουρέ πατάτας. Παίρνουμε τις πατάτες, τις κόβουμε, κατά προτίμηση να είναι το ίδιο μέγεθος. Δεν θέλουμε να πάρουμε μεγάλες πατάτες μέσα γιατί θα κάνει και ώρα και θα μας καθυστερήσει και στο βράσιμό μας. Οπότε τις κόβουμε για να έχουμε και πιο γρήγορο βράσιμο και ομοιόμορφο. Βάζουμε παγωμένο νερό, ποτέ ζεστό δεν ξεκινάμε την πατάτα. Βάζουμε πάνω στη φωτιά, αλατίζουμε και ξεκινάμε το βράσιμό μας. Μπορεί να χρειαστεί και 2 νερά να πάρει η πατάτα, οπότε την ελέγχουμε, να έχει βράσει πάρα πολύ καλά. Να ξέρετε ότι ένας καλός πουρές γίνεται όταν έχει βράσει καλά το λαχανικό μας. Σουρώνουμε από τα νερά και ξανατοποθετούμε μέσα στην κατσαρόλα. Επάνω στη φωτιά τώρα το βάζουμε και θα βάλουμε κρέμα γάλακτος. Θα το χτυπήσουμε λιγάκι με ένα φουέ ή με ό,τι άλλο έχετε εσείς, να πολτοποιηθούν λίγο οι πατάτες. Πολύ ωραία, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο να σας πω ότι η πατάτα δεν πολτοποιείται ποτέ σε κανένα μίξερ, διότι γίνεται κολόδες και δεν θέλουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ωραία. Πάμε καλά, σε χαμηλή φωτιά να μας πιάσει. Και σε αυτό το σημείο την αφαιρούμε, την πατάτα, εφόσον έχουμε δει ότι έχει πιει την κρέμα γάλακτος, και θα τη δουλέψουμε με βούτυρο. Οπότε βάζουμε βούτυρο μέσα. Ωραία. Ανακατεύουμε πάλι. Ξανά βλέπετε ότι έχω βάλει κάτω ένα πανάκι για να μου φύγει. Στο ένα κρατάω το κινητό, στο άλλο ανακατεύω το μπουρέ. Πολύ ωραία, ανακατεύουμε. Θα δείτε τώρα θα αλλάξει τελείως η υφή του. Ανακατεύουμε καλά. Κοιτάξτε εδώ πέρα την υφή πως έχει αλλάξει. Τώρα βάζουμε κάτω ένα πανάκι, βάζουμε μία μπασίνα ή μία λεκανίτσα και παίρνουμε μία σίτα, η οποία δεν θέλουμε να είναι πολύ λεπτή, να περνάει μέσα το υλικό μας, και με μία χούφτα θα περάσουμε τον μπουρέ. Ρίχνουμε τον μπουρέ μας όλο μέσα. Αυτή τη διαδικασία γενικότερα να κάνετε στον μπουρέ πατάτας και βγαίνει και βελούδινος και δεν παίρνει αυτή την τσιχλώδεστη μαστιχωτή που δεν τη θέλουμε στην πατάτα. Ενώ σε άλλους πουρέδες μπορούμε να τον πολτοποιήσουμε με το μίξερ. Στον μπουρέ πατάτα συνήθως τους περνάμε από σινουά και από τέτοιες σίτες. Αλλά ο πουρές πρέπει να περαστεί όσο είναι ζεστός. Δεν γίνεται διαφορετικά. Περνάμε καλά το μπουρέ μας. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε, θα το δουλέψουμε όλο το μείγμα μας, θα το δείτε τώρα, με βούτυρο. Γενικότερα ένας πουρές δουλεύεται καλά με βούτυρο. Παίρνει άλλη υφή, όπου εκεί θα φτιάξουμε και τη γεύση, αλάτια, πιπέρια. Όταν κάτι είναι λευκό, θα το λέω συνέχεια, βάζουμε πιπέρι λευκό, ώστε να μην φαίνεται μέσα στο φαγητό μας. Ωραία, και τώρα εδώ πέρα αρχίζω και το δουλεύω με βούτυρο όλο το μείγμα μου. Θα πετάξω άλλα 50 γραμμάρια βούτυρο μέσα. Και αρχίζω και ανακατεύω μέχρι να φρατεύσει καλά. Και είμαστε έτοιμοι για σερβίρισμα. Όταν θα είναι έτοιμος ο πουρές σας, θα τον αποθηκεύσετε πάντα με μία μεμβράνη εφαπτώμενη επάνω στο μπουρέ ή αλλιώς με ένα λαδάκι το οποίο να μην πιάσει αυτή τη λεγόμενη πέτσα. Ο πουρές διατηρείται γύρω σε 3 μέρες max μέσα στο ψυγείο. Το ζεσταίνετε μπορείτε πάνω στην εστία σας με λίγο κρέμα ή δουλεύοντας σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία ανάλογα τη ρευστότητα του μπουρέ.
και είσαστε έτοιμοι να το σερβίρετε. Βλέπετε τη υφή? Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα στο στήσιμο ο πουρές τι υφή έχει πάρει. Κοιτάξτε η υφή. Βάζουμε πάνω λίγο σχοινόπρασο και καλή σας απόλαυση. Αν σας άρεσε η συνταγή και πήρατε κάτι από αυτή τη συνταγή, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like, σας ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.